Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε μια από τις πιο συγκινητικές αλλά και πιο τραγικές ιστορίες στον κόσμο του Ναρούτο. Την ιστορία του Ιτάτσι Ουτσίχα. Έναν χαρακτήρα που πολλοί μίσησαν, χωρίς ποτέ να γνωρίζουν την αλήθεια. Έναν άνθρωπο που χαρακτηρίστηκε προδότης, αλλά στην πραγματικότητα ήταν κάτι πολύ περισσότερο. Στο σημερινό βίντεο θα αναλύσουμε τα πάντα. Ποιος ήταν ο Ιτάτσι, τι έκανε, γιατί πήρε τις αποφάσεις που πήρε και ποια είναι η αλήθεια πίσω από τη σφαγή της φυλής Ουτσίχα. Μια ιστορία γεμάτη πόνο, θυσία και αγάπη. Βάλε ακουστικά, χαμήλωσε τα φώτα και ετοιμάσου να δεις τον Ιτάτσι όπως πραγματικά ήταν. Στον κόσμο του Ναρούτο, λίγοι χαρακτήρες είναι τόσο παρεξηγημένοι, τόσο τραγικοί όσο ο Ιτάτσι Ουτσίχα. Ένας ήρωας που παρουσιάστηκε σαν προδότης, ένας αδερφός που φάνηκε σαν τέρας και ένας άνθρωπος που κουβάλισε ένα βάρος που κανείς δεν έπρεπε ποτέ να σηκώσει. Ο Ιτάτσι γεννήθηκε στη φυλή Ουτσίχα, μέσα στο χωριό Κόνοχα. Από μικρός, δεν ήταν σαν τα άλλα παιδιά. Δεν έβλεπε τον κόσμο σαν παιχνίδι, αλλά σαν πεδίο μάχης. Σε ηλικία μόλις 4 ετών, βίωσε τον πόλεμο. Είδε νεκρούς, είδε πόνο, είδε την πραγματική φύση του κόσμου των νίντζα. Από εκείνη τη στιγμή, πήρε μια απόφαση. Να φέρει ειρήνη με οποιοδήποτε κόστος. Ήταν ιδιοφυΐα. Μπήκε στην Ακαδημία Νίντζα και ξεχώρισε αμέσως. Έγινε αμπού σε πολύ μικρή ηλικία. Όλοι τον θαύμαζαν, αλλά κανείς δεν καταλάβαινε τι κουβαλούσε μέσα του. Η φυλή Ουτσίχα άρχισε να απομονώνεται από το χωριό. Η καχυποψία μεγάλωνε. Ο θυμός φούντωνε και σύντομα σχεδίαζαν πραξικόπημα. Ο Ιτάτσι βρέθηκε παγιδευμένος ανάμεσα σε δύο κόσμους. Από τη μία η οικογένειά του, από την άλλη το χωριό που ήθελε να προστατεύσει. Η ηγεσία της Κόνοχα του έδωσε μια αποστολή. Μια αποστολή που θα κατέστρεφε τη ψυχή του για πάντα. Ο Ιτάτσι πήρε τη πιο σκληρή απόφαση που μπορεί να πάρει άνθρωπος. Να εξοντώσει ολόκληρη τη φυλή του. Μαζί με τον Ουμπιτό Ουτσίχα, προχώρησε στη σφαγή των Ουτσίχα. Άνθρωποι, φίλοι, συγγενείς, όλοι έπεσαν από το χέρι του. Ακόμα και οι ίδιοι του οι γονείς. Όμως πριν πεθάνουν, δεν τον μίσησαν. Τον κατάλαβαν. Και αυτό έκανε το βάρος ακόμα πιο βαρύ. Υπήρχε μόνο ένας που δεν μπορούσε να σκοτώσει. Ο μικρός του αδερφός, ο Σάσουκε. Τον άφησε ζωντανό. Αλλά για να τον προστατεύσει, έπρεπε να γίνει ο κακός της ιστορίας. Τον βασάνισε ψυχολογικά. Τον έκανε να το μισήσει. Του έδωσε έναν στόχο. Να γίνει δυνατός και να το σκοτώσει. Γιατί μόνο έτσι ο Σάσουκε θα μπορούσε να επιβιώσει σε αυτόν τον κόσμο. Ο Ιτάτσι εγκατέλειψε το χωριό και μπήκε στην οργάνωση Ακατσούκι. Έγινε ένας από τους πιο επικίνδυνους νίντζα στον κόσμο. Ή τουλάχιστον έτσι φαινόταν. Στην πραγματικότητα, ήταν διπλός πράκτορας. Προστάτευε την Κόνοχα από μέσα. Ζούσε σαν προδότης. Μισούνταν από όλους. Και δεν μπορούσε να πει την αλήθεια σε κανέναν. Ο Ιτάτσι ήταν βαριά άρρωστος. Ήξερε ότι πλησίαζε το τέλος του. Και τότε ήρθε η στιγμή που περίμενε χρόνια. Η μάχη με τον Σάσουκε. Δεν ήταν μια μάχη μίσους. Ήταν μια παράσταση. Ο Ιτάτσι έδωσε τα πάντα. Αλλά στο τέλος έχασε. Ή μάλλον, επέλεξε να χάσει. Πριν πεθάνει, άγγιξε απαλά το μέτωπο του Σάσουκε. Όπως έκανε όταν ήταν μικρός. Χωρίς να πει όλη την αλήθεια. Απλά είπε «Συγγνώμη, Σάσουκε». Και έπεσε νεκρός. Μετά το θάνατό του, η αλήθεια αποκαλύφθηκε. Ο Ιτάτσι δεν ήταν προδότης. Ήταν ήρωας. Ένας άνθρωπος που θυσίασε τα πάντα. Την οικογένειά του, το όνομά του, την τιμή του και την ίδια του τη ψυχή. Για την ειρήνη και για τον αδερφό του. Ο Ιτάτσι Ουτσίχα δεν ήθελε να γίνει θρύλος. Δεν ήθελε δόξα. Ήθελε μόνο ένα πράγμα. Έναν κόσμο χωρίς πόλεμο. Η ιστορία του μας θυμίζει κάτι σημαντικό. Ότι μερικές φορές οι μεγαλύτεροι ήρωες είναι αυτοί που ο κόσμος αποκαλεί κακούς. Ο Ιτάτσι δεν ήταν τέρας. Ήταν ένας άνθρωπος που αγάπησε τόσο πολύ, που ήταν πρόθυμος να καταστραφεί για τους άλλους. Και ίσως αυτό να είναι το πιο τραγικό και το πιο όμορφο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος. Και αυτή ήταν η ιστορία του Ιτάτσι Ουτσίχα. Μια ιστορία που μας δείχνει ότι ο κόσμος δεν είναι πάντα άσπρο ή μαύρο. Ότι πίσω από κάθε κακό μπορεί να κρύβεται μια θυσία που κανείς δεν βλέπει. Αν σου άρεσε το βίντεο και θέλεις να δεις και άλλες τέτοιες ιστορίες από τον κόσμο του Ναρούτο και όχι μόνο,
Μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like. Και φυσικά, εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνεις κανένα νέο βίντεο. Γράψε και στα σχόλια ποιον χαρακτήρα θέλεις να δούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, να προσέχετε και να θυμάστε, μερικές από τις πιο δυνατές ιστορίες κρύβονται πίσω από εκείνους που κανείς δεν κατάλαβε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.